Με 2 γκολ του Μπλέντι Μούτσα στο 46 και στο 70 και από ένα τον Ρούση Στεφανίδη και Γκούρτσα που σημειώθηκαν επίσης όλα στο δεύτερο ημίχρονο της αναμέτρησης, η ΑΕΛ ξεκίνησε επιβλητικά την παρουσία της στο πρωτάθλημα της ΓΑΜΑ Εθνικής και έδειξε τα δόντια της στις υπόλοιπες ομάδες του δευτέρου ομίλου, επικρατώντας εύκολα στο στάδιο Αλκαζάρ της Πρέβεζας με το ευρύ 5-0. Οι Βυσσινοί του Κώστα Παναγόπουλου υπήρξαν σοβαροί και συνεπείς αγωνιστικά και είχαν την απόλυτη υπεροχή σε έναν αγώνα πάντως που δεν αντέχει σε περαιτέρω κριτική, δεδομένου ότι οι νικητές πλην των γκολ μέτρησαν επίσης 17 κόρνερ, ένα δοκάρι και πλήθος μεγάλων χαμένων ευκαιριών, κυρίως το πρώτο 45 λεπτό, όπου Μπλέντι και Στεφανίδης έχασαν μεταξύ άλλων γκολ από εκείνα που λέμε που δεν χάνονται. Θεωρώ ότι υπήρχε στο γήπεδο μόνο μία ομάδα, η ομάδα της ΑΕΛ. Δημιουργήσαμε στο πρώτο ημίχρονο 7 κλασικές ευκαιρίες. Θα μπορούσαμε να είχαμε καθαρίσει πολύ νωρίς το παιχνίδι. Για μία ακόμη φορά, και λέγοντας μία ακόμη φορά, ενώ για δεύτερο παιχνίδι μετά το παιχνίδι του κυπέλου δεν καταφέραμε να σκοράρουμε. Πήγαμε στα αποδυτήρια, συζητήσαμε όπως κάνουμε κάθε φορά. Και η εικόνα νομίζω του δευτέρου ημιχρόνου είναι αυτή που όχι μόνο αντικατοπτρίζει την εικόνα του παιχνιδιού, είναι αυτή που μας κάνει σήμερα να χαμογελάμε μέχρι το βράδυ και από την επόμενη και ώρας μέρα να κοιτάζουμε την επόμενη μέρα το επόμενο παιχνίδι. Αξίζει να σημειωθεί πως η ΑΕΛ επέστρεψε ως γηπεδούχος σε επίσημο αγώνα στο Αλκαζάρ μετά από 2 χρόνια, 10 μήνες και μία μέρα, συνοδεύοντας το γεγονός αυτό με τιμές στη μνήμη του πρωταθλητή Προέδρου Στέλιου Γκαντόνια, το όνομα το οποίο ανακοινώθηκε ότι πρόκειται να δοθεί στη θύρα 4 του ιστορικού σταδίου της Λάρισας.